Καλά είναι έτσι τώρα. Ναι. Μπράβο. Είδες σου την δρόμο. Εγώ έβαλα ζελέ. Έβαλες ζελέ. Ναι. Μπράβο. Τι έβαλα μαμά. Ζελέ. Θα την μπακάρουμε. Α, την παρκάρεις έτσι. Τώρα θα φύγουμε. Κάνε την πίσω τώρα. Κάνε την πίσω. Να στο γυρνάμε τώρα. Γυρνάμε τώρα. Την παρκάρουμε τώρα. Θέλει να φύγει, άσε να την να φύγει. Άσε να φύγει. Πάει να πακάρει. Πάει. Πακαριδαλίκα. Τώρα έφυγε δαλίκα. Εσύ το καλοκαίρι που θα πας? Βελτιοχαρά. Θα πας στον άλλο του παππού? Ναι. Θα πάω στην άλλη. Πού είστε στην Αγγελία? Στο Ιούλιο. Στον παππού? Νίμω. Και πού είναι αυτοί, πού μένουν? Στο σπίτι του. Πού? Στο καινούριο σπίτι. Πώς λέγεται το χωριό? Σπίτι. Ναι. Σπίτι το λένε το χωριό. Σπίτι το λένε το χωριό. Ναι. Και τι θα κάνεις εκεί εσύ? Και εμείς κάνουμε τον μπαμπάκα. Εκεί πήγαμε στη μαμά. Εκεί που ήσουν τον μπαμπάκα, ήμουν στη Θεοδούλη με τον μπαμπάκα. Ναι, στη Θεοδούλη. Το Δήμο. Μπράβο. Τώρα θα φύγει. Δεν θα φύγει. Αυτή είναι, η Νταλίκα. Άντε να φύγει. Φόρτωσες? Ναι. Άντε να την παρκάρουμε τώρα. Εδώ είναι το πακάρισμά. Εδώ είναι. Ναι, τώρα. Τώρα έφυγε. Έφυγε.